Υγρά αναπλήρωσης. Οι γεύσεις του Flavoran και των e-liquids που διατίθενται από τη Fiesta Smoke. Τα συστατικά τους είναι προπυλενογλυκόλη, πρόπινελγλυκόλ USP, φυτική γλυκερίνη USP, νερό καθαρό σε ένα σύστημα όσμωσης, νικοτίνη, USP 1,8% γεύσης. Τα υγρά της Flavoran προέρχονται από την Ιταλία, όπου με μεγάλη προσοχή παράγονται και εμφιαλώνονται σύμφωνα με τα ευρωπαϊκά πρότυπα ποιότητας. Περιέχουν μόνο συστατικά που έχουν εγκριθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση για τα τρόφιμα και παρακολουθούνται από την EFSA Ευρωπαϊκή Ασφάλεια Τροφίμων. Η Flavoran διαθέτει δεκαετίες εμπειρία στην κατασκευή των αρωματικών τροφίμων. Τα τελευταία χρόνια δημιουργεί γεύσεις και για τα ηλεκτρονικά τσιγάρα. Οι γεύσεις του Flavoran και των e-liquids διατίθενται από τη Fiesta Smoke στα επίπεδα νικοτίνης 0 mg ανά ml, 9 mg ανά ml, 18 mg ανά ml. Απαγορεύεται η πώληση σε άτομα κάτω των 18 ετών. Η χρήση του ηλεκτρονικού τσιγάρου δεν συνίσταται σε οικείους και θυλάζουσες. Τα υγρά αναπλήρωσης φυλάσσονται σε σκοτεινό και δροσερό μέρος ή και στο ψυγείο για μέγιστη διάρκεια.